Γεια σας μάγκες μου. Λοιπόν, εδώ το κρυπτονάκι μου. Πάμε να δούμε. Οι ουρές εδώ πίσω μπορεί να είναι σπασμένες. Τα πλανά δεν υπάρχουν καν. Και έτσι πάμε να δούμε λίγο πώς θα γίνει. Θα γίνει κάπως έτσι το μηχανάκι. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τα πλανά. Αυτό είναι σπασμένο, θα πρέπει να το κολλήσω. Και αυτό είναι σπασμένο. Και εδώ η βάση είναι σπασμένη. Θα βγουν τα λαστιχάκια και είναι για πέταμα, είναι σπασμένο σχεδόν παντού. Και αυτό είναι σπασμένο εδώ η γωνία. Θα δούμε τι θα το κάνουμε αυτό. Ξεγυμνώθηκε λίγο. Θα βγάλουμε αυτά. Εδώ θα μπει και η γνήσια βάση που πιάνει από κάτω την ποδιά για να μην ξανασπάσει χωρίς λόγο. Αυτό έτσι όπως είναι. Πέταμα. Αυτό καλό είναι, το κρατάμε. Να δείτε τα αυτά τα πλαστικά. Κάποια σπάσαν λίγο πολύ εύκολα. Τα μεσαία θα βγουνε, γιατί καινούρια είναι και το σετ δεν είχε καινούρια μέσα. Τώρα για τη μάσκα είναι λίγο περίεργο, έχει κάτι, τα flash εδώ κάτι βίδες, θα τα βγάλω εκτός βίντεο. Από εδώ κάτω έχει τρύπα και βγαίνει το flash. Να, εδώ είναι η βίδα και χαλαρώνει το flash και βγαίνει. Και εδώ πίσω, γιατί πολλοί δεν τα βάζουν, εδώ μπαίνει μια βίδα. Ναι. Πολλοί δεν τη βάζουν και τους σπάνε οι μάσκες. Εδώ και εδώ μέσα μπαίνει εδώ.
Πάμε και το πάνω το flash. Κόλλησε η βίδα εδώ μέσα. Τώρα είναι εκεί πάντως. Να βγάλουμε το φανάρι. Το φανάρι, μια βίδα. Και όπως είπαμε, εδώ η άλλη βίδα, τη βγάζουμε και θα βγει. Και έσπασε η βίδα εδώ μέσα. Τέλος πάντων, τη βγάλουμε κάπως. Όπως είπα, αυτά κρατάνε όλη τη μάσκα. Και αυτό εδώ το πλαϊνό. Αυτό δεν κρατάει βάρος, απλά είναι και ένα κουμπώνι. Το βγάζουμε και αυτό. Και πρέπει να βγει. Χωρίς να σας πέσει το φλάσ. Εδώ είναι οι βίδες που έλεγα πιάνουν εδώ στη μούρη. Έχει κάτι βάσεις εδώ. Φαίνεται, έχει κάτι βάσεις. Και η βίδα. Τώρα για το πίσω είναι μία-δύο. Κρατάνε το πίσω. Νομίζω αυτά και μία μπροστά στο τιμόνι. Οκ. Πάμε να βγάλουμε τη θέση. Και αυτό το κρατάει μετά μόνο αυτή τη βίδα. Έτσι. Πού τι πάτε φίλε. Τώρα εδώ. Κοντέρ έχουμε. Αυτό δεν το βγάλω ακόμα. Το βγάλω όταν έχω το καινούργιο για να τα αλλάξω κατευθείαν. Θα το αφήσω πάνω. Τώρα. Να πω ότι όσο βγάζω αυτά θα βάλω και καινούργια ρολεμάν εδώ, τα κονικά, κάτι κονικά ρολεμάν που είναι στα ΕΚΟΜ. Να αλλάχτούν γιατί δεν έχουν αλλάχτεί ποτέ νομίζω. Αυτά σχεδόν όλα τα πλαστικά σπασμένα είναι γιατί είχα τρακάρει. Τέλος πάντων. Και αυτό λέει σπασμένο είναι. Παρότι αυτό είναι μαλακό, δεν σπάει εύκολα, αλλά κανονικά έχει λαστιχάκια εδώ σε αυτά. Θα δούμε όταν βάλω τα καινούρια που έχει όλα τα λαστιχάκια. Ντίζα. Ντίζα έρχεται από εδώ. Εδώ το τιμόνι έχει ήδη μια σαν βάση που περνάει, φαίνεται. Έρχεται από εδώ. Πάει εδώ. Έρχεται κάτω. Το καρμπλατέρ. Περνάει κάτω από το σίδερο και έρχεται εδώ. Και τώρα για όσοι θέλουν να δουν, εγώ έτσι το έχω αυτό. Ναι. Ναι, πάμε να βγάλουμε και αυτό. Ναι, όπως έλεγα, εδώ κάνει κάποια λαστιχάκια. Και δεν θα σπάει και τόσο εύκολα, λογικά αυτά έχει λαστιχάκια.
Όπως έλεγα, θα αλλάχθουν τα φανάρια. Θα συμμαζέψουμε λίγο την πελεξούδα σε κάποια σημεία να μην κρέμεται, να μην κάνει. Θα καθαριστεί όσο μπορώ από μέσα το σασί. Ρουλεμάν είπαμε ναι. Εδώ λίγο ένα σημάζεμα και θα την ανοίξω και εδώ. Δεν ξέρω αν αυτά θα τα δείξω στο βίντεο, γιατί δεν είναι και πολύ χρήσιμα. Ίσως να τα δείξω έτσι γρήγορα, με γρήγορο βίντεο δηλαδή. Να δείξω εδώ που το ανοίγω, έχει ένα θέμα, δεν ανάβει το πίσω το flash και όταν την κουνάω ανάβει. Ναι. Ναι. Λοιπόν, θα βγάλουμε τώρα αυτό και θα βάλουμε τα ρουλεμάν αυτά. Λοιπόν, αυτά εδώ να ξεκλειδώσουμε. Αυτό εδώ. Οκ. Αυτό εδώ ελπίζω να κάνει για εδώ. Έχω και κάτι μικρά τέτοια. Αυτά. Πρέπει να βγει το φρένο. Θεό, έλα λίγο. Ναι. Κράτα λίγο το σασί. Σήκωσε το. Εντάξει, άστο. Άστο. Άστο, άστο. Okay. Okay. Τώρα
Πρέπει να βγει αυτό και έχει και μέσα ακόμα ένα. Και βλέπετε πως είναι τα μαμά. Αυτά εικονικά είναι εντελώς διαφορετικά. Έχουμε αυτό που θέλω να πιστεύω ότι θα δουλεύει. Οκ, δούλεψε. Τι λες τώρα. Το έβγαλε. Ωραία. Και τώρα πάμε για το άλλο. Βγαίνει. Ναι ρε φίλε. Πολύ καλό αυτό. Από το AliExpress είναι. Καλό εργαλειάκι. Αυτά είναι τα ρολεμάν. Τα εικονικά. Τώρα πρέπει να μπει εκεί και θα έχουμε θέμα εκεί τώρα. Αυτό διαλύθηκε κιόλας. Λοιπόν, ναι, πρέπει να βγει αυτό εδώ πέρα. Θα το βγάλω και επιστρέφουμε. Λοιπόν, μπήκε το ρουλεμάν. Αυτό, ζώρικο είναι να βγει από εδώ η βάση. Το κάτω, το οδηγός. Βάζουμε αυτό εδώ. Λοιπόν, έτοιμο το μπροστινό. Πολύ καλύτερο από πριν. Θα δείξει και στην οδήγηση, εντάξει. Λοιπόν, έκανα και τα ηλεκτρολογικά που θέλω να κάνω. Με τα flash. Βάλαμε και το καινούριο το διακόπτη. Δουλεύουν κανονικά. Ναι. Κόρνα έχει. Και εντάξει, θα τα συμμαζέψω αυτά. Πάμε να ξεκινήσουμε με τις ουρές, με τα φανάρια εδώ. Θα βγάλουμε το παλιό το φανάρι.
Πάμε βάλουμε την ουρά από εδώ. Θα τα δέσουμε και συμμαζεύτηκαν λίγο εδώ τα καλώδια. Μην είναι στη μέση. Δεν έχουμε τις άλλα συμμαζεμένα. Ωραία. Τώρα πάμε να βάλουμε αυτή την ουρά, γιατί όχι. Εδώ την έχω. Τα πλαστικά, το χρώμα δεν το έχω δείξει. Είναι αυτό. Από εξωτερικό το έχω παραγγείλει, γιατί εδώ Ελλάδα δεν υπάρχουν αυτά. Δυστυχώς στη μεταφορά κάποια λίγο χτυπηθήκανε. Αλλά θα φτιαχτούν με ένα γυάλισμα, θα φτιαχτούν. Εδώ τα set παρήγγειλα μαζί. Επίσης και αυτά απ' έξω ήρθανε. Αυτό είναι handle για το τιμόνι. Αυτό είναι frame. Και αυτό είναι leg για τα μπροστινά. Αυτά είναι για μπροστά, αυτά είναι για πίσω. Πιο πολύ τα λαστιχάκια με ενδιαφέρουν εμένα εδώ. Τα σιβίδες για πού είναι? Τόσο χόντρες. Πάμε έτσι. Το έχουμε κάνει να βάλουμε δύο τέτοιες εδώ στο φανάρι. Μία, βάλουμε και την άλλη. Δύο. Στο παλιό τι είχα? Στο παλιό έχω... Και εδώ κουνιέται το ένα, το άλλο το έχω βάλει εγώ Klein. Θα βάλω αυτά γιατί και αυτά είναι ίδια με αυτά εδώ. Άρα δεν νομίζω για το φανάρι. Και τα άλλα είναι για τα μπροστινά. Άρα θα βάλω αυτά τώρα και άμα δω ότι κουνιέται πολύ θα τα αλλάξω. Όπως είπα, εδώ μπαίνει λαστιχάκια. 2 νομίζω και 2, κάπως έτσι. Έτσι. Οκ, κουμπώνει αρκετά ωραία. Να βάλουμε πρώτα αυτό από εδώ κάτω και ήδη βίδωσα. Θα βάλουμε και αυτές εδώ πάνω. Okay. Εντάξει, τώρα τα βάλω πιο μέσα μπορώ, άμα χρειαστούν λίγο πιο έξω θα ξεσφίξω, θα έρθουν πιο έξω.
Κάτι σωστά είναι το θέμα. Έτοιμο. Η ουρά έκατσε πάρα πολύ ωραία. Πρώτη φορά μου κάθεται τόσο ωραία η ουρά. Και γνήσια πλαστικά που είχα δεν καθόντουσαν τόσο ωραία. Οκ. Ναι, ωραίο. Τώρα. Αυτό είπε είναι σπασμένο, πρέπει να το κολλήσω κάποια στιγμή, άρα αυτό δεν θα κάτσει πολύ καλά τώρα. Πάμε για τιμόνι. Ναι. Πάνω. Και θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα. Πάμε να συνεχίσουμε με το τιμόνι όπως είπα. Να ανοίξουμε και τα άλλα σακουλάκια να δούμε τι έχουν μέσα. Αυτό είναι leg για τα πόδια, τελευταίο. Ανοίξουμε. Okay. Είναι λίγο δύσκολο να μπει αυτή η βίδα και μας έκανε τη χάρη. Το λαστιχάκι που έβγαλα από το άλλο είναι για να ρυθμίσει το φρένο που κάθεται, αλλά εμένα ήδη καλά είναι, άρα το ξαναβάζουμε στο καινούριο, έτσι να μην έχει τρύπα. Τώρα έχει 1, 2 εδώ. Ναι, ωραία, πάνε και αυτά. Αυτές οι τρεις κρατάνε αυτό, τη πίσω τη μάσκα. Τη μάσκα. Και τη βάζουμε τσέπη. Ποιο είναι το πρόβλημα εδώ? Αυτή η βάση τράβωσε όταν προσπαθούσα να τη φτιάξω. Θα την ισιώσουμε. Και πάλι δεν έρχονται. Λοιπόν, εντάξει, έσωσα λίγο τις βάσεις. Μπήκαν
Μπήκαν οι βίδες. Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε με τα flash. Να μπουν και να σας δείξω και τα τέτοιο. Ναι, πρέπει να βγουν τα καλώδια. Θα σφίξουμε λίγο ακόμα αυτά εδώ. Δεν ελπίζω ότι δεν θα σπάσει η μάσκα. Ωραία. Τώρα για τα flash. Έχω ήδη μια μικρή βίδα εγώ εδώ. Πάμε. Έκανα τη μάσκα. Με βγάλει την ψυχή, δεν πειράζει. Αυτό που έλεγα, θα κάνω τα flash να λειτουργούν. Λοιπόν, το ανοίγουμε. Είναι ίδια με το πλαστικά, τέλος πάντων. Και λειτουργούν κανονικά. Και πίσω θα πρέπει να είναι το ίδιο πράγμα. Και κάπως έτσι είναι και το πίσω. Θεό, έλα κάνει λίγο το flash να τα δείξω. Open, τέλειο. Έτσι είναι και το πίσω, τέλειο. Κατσβίδ. Μπήκε και αυτό με τα λάστιχα, ωραίο σταθερό. Πάμε να βάλουμε εκείνα. Λοιπόν, με τελείωσε η μπαταρία την ώρα που έκοβα με τον Dremel, άρα θα εξηγήσω το πώς έβαλα τα πλαϊνά έτσι, δεν έχω βίντεο. Λοιπόν, εδώ στο τελευταίο πλάνο έξινα με τον Dremel για να χωρέσει εδώ συμπλέκ της και τι έκανα, έκοψε εδώ το αυτάκι που έχει. Κάναμε και εδώ μια τρύπα με τον Dremel για να έρθει το συμπλέκ να χωράει και να μην εμποδίζει το πλαστικό. Η βάση γνήσια μπήκε εδώ κάτω, κανονικά μια βίδα εδώ. Και κάθονται μια χαρά, τα κρατάει σταθερά.
Και τώρα, εδώ βάλαμε, επειδή δεν είναι ίδιες οι βάσεις του 105 με του F1, εδώ βάλαμε απλά αυτή τη ράβδο εδώ να κρατάει τα πλαστικά πιο μαζεμένα για να έχει το μεσαίο και να κάτσει και να μην έχει κενά. Λοιπόν, όπως είπα, άρα βάζετε πρώτα τις ποδιές, βάζουμε τη ράβδο εδώ να έρθει να τα σφίξει, όπως άμα είχατε τις γνήσεις βάσεις θα το τραβούσε πιο μέσα, το ίδιο και αυτό το τραβάει πιο μέσα, και μετά βάζετε τελευταία αυτά τα δύο, μπαίνουν τελευταία και τα σφίγγετε, τα πατάτε καλά να μπουν μέσα και... Λοιπόν, πάμε να δούμε τη ράβδο γιατί την έβαλα. Τη ράβδο την έβαλα γιατί τα πλαστικά είχαν ένα δάχτυλο κενό. Και ουσιαστικά η ράβδο το τράβηξε, βάλαμε και τα γνήσια τα μεσαία από πάνω και κούμποσαν ακριβώς τέλεια. Ναι, αυτό είναι το μηχανάκι. Και το φανάρι που δείχνω εδώ θα αλλάχτεί. Θα μπει ένα άλλο. Αυτό πρόχειρα το έβαλα. Θέλω να μου πείτε πώς σας φαίνονται οι χρυσές ζάντες, οι χρυσές λεπτομέρειες. Κάποια γνώμη. Και ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε μπορείτε να με ρωτήσετε. Αν μπορώ να βοηθήσω θα σας απαντήσω και θα σας πω. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Εμένα πάντως μου άρεσε που όλη η διαδικασία. Έχει πλάκα να αλλάζει τα πλαστικά. Στο τέλος έχω δηλαδή πλάνο που δείχνω τα πλαστικά έτσι λίγο στον ήλιο. Και αυτά τα λέμε στο επόμενο. Κάπως έτσι είναι το χρώμα στον ήλιο. Φαίνεται. Πέρλα. Πολύ ωραίο βγήκε το μηχανάκι. Εντάξει. Και το μαύρο έχει πέρλα. Δεν ξέρω αν φαίνεται στο βίντεο. Αυτά.